Καλησπέρα σας. Βέβαια, ο Ζέγας στο Νόστρια, σας καλωσορίζουμε και στη σημερινή μας παρουσίαση. Ονομάζομαι Καρακατσάκης Μάριος. Εκτός από συγγραφέας της Όστρια, είμαι υπεύθυνος για τις δημόσιες σχέσεις. Σήμερα έχουμε την χαρά να φιλοξενούμε το καινούριο βιβλίο του Νέου Πλαγμόνη. Ένα βιβλίο το οποίο κάνει τη διαφορά, μιας και είμαστε στο ίδιο στοιχείο της φαντασίας. Στο εκλεκτό πάνελ έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την Περιτύπο Συνάκη συγγραφέα, την Ειρήνη Ματάλ, επίσης συγγραφέα, και την Ελένη Ρίγα, φιλόλογο, αρχισυντάκτρια και γραφτοφύλια. Σας ευχόμαστε να περάσετε τα όμορφα και ο λόγος στο πάνελ. Εγώ το λέω και θα το λέω και θα το λέω σε όλες τις παρουσιάσεις ότι ο απότερος στόχος είναι να σας μαζεύω. Το βιβλίο είναι ένα αφορμή. Οπότε σας ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα. Ωραία. Γιάννη, θέλω να τραβήξεις όλες τις φάσεις εδώ πέρα. Όλες τις φάσεις θέλω να τους θυμάμαι όλους. Σε όλους ακυλωμένους. Τι λέει, λοιπόν, να ανέβει. Ο απότερος στόχος μας είναι να σας μαζεύω. Το βιβλίο είναι κάθε φορά πρόφαση. Τέλος πάντων, βγάλαμε όμως ένα βιβλίο, όλοι για τους τύπους θα μιλήσουμε και για το βιβλίο. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο λέγεται «Το Μεγάλο του Ουρανού». Είναι μυθιστόρημα. Δεν θα μιλήσω πολύ, εγώ θα μιλήσω λιγότερο από όλους. Πέρα από το να σας δω, δεύτερον λόγος είναι και να ακούσω το Κοζινάκι, την Ειρήνη, τη Ματάλη, την Ελένη, τη Ρίγα, και να σας ορίσω τα επιδέψια χέρια τους. Εγώ το Κοζινάκι, αυτή είναι η Ματάλη, αυτή είναι η Ρίγα, έτσι είναι. Λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, τι είναι λοιπόν αυτό? Είναι ένα μυθιστόρημα. Δεν ξέρω τι είναι. Είναι μια ιστορία μυστηρίου. Έχει στοιχεία τώρα, έχει στοιχεία επιστημονικής φαντασίας. Όχι ακριβώς επιστημονικής φαντασίας με την κλασική ερμηνεία, είναι μια επιστημονική φαντασία που η επιστήμη της είναι η βιολογία. Οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Θα σας πω λοιπόν. Ό,τι πείτε. Λοιπόν, είναι όμως μια ιστορία που ελπίζω και πιστεύω ότι θα σας αρέσει γιατί είναι, τη θεωρώ αρκετά προτοτική, τα λοιπά. Αρκετά τη θεωρώ, αλλά δεν σας. Λοιπόν, τι έχει να κάνει λοιπόν? Έχει να κάνει μια ιστορία ενός συγγραφέα, ο οποίος είναι ένας τύπος μεσήλικας, δεν μιλώ στα μάτια, πλησιάζει τα 30, είναι ένας ομογενής, Έλληνα-Αμερικάνος, ο οποίος έρχεται στην Ελλάδα με τον ίδιο τρόπο που έρχονται σχεδόν όλοι οι ομογενείς. Δηλαδή, κάθε το χρόνο μαζεύει τα λεφτά του και τα τρώει ένα μήνα το έρχεται στην Ελλάδα. Αλλά πέρα από αυτό το κάνει γιατί από ένα σημείο και μετά αυτός ο τύπος δεν μπορεί πια να γράψει. Και ο μόνος τρόπος για να καταφέρει να γράψει είναι να επιστρέψει. Διαπίστωσε ότι είναι να επιστρέψει στο χωριό του. Στον τόπο και συγκεκριμένα στο χωριό, το οποίο είναι ένα χωριό φάντασμα, το οποίο τι κάνει να δω τόπο καταγωγής μου, δίπλα στον τόπο καταγωγής μου, που είναι στη Διούτα της Χίου, Βόρεια Κύρος, δεν ίσω να ξέρετε πολύ Χίου. Οι μη Χιώτες ξέρουν τυχαίο μόνο από χώσιμο στο στρατό. Δεν υπάρχει κάποιο λόγο να ξέρει στοιχείο. Αν δεν είσαι Χιώτης. Λοιπόν, οπότε αυτός ο τύπος, ο οποίος είναι λίγο αισθηματίας, είναι λίγο ψηλοαποτυχημένος συγγραφέας ιστοριών τρόμου, από την κάτω πέρα. Είναι και λίγο μαμάκιας, έμεινε με τη μαμά του ήταν άρρωστη, στο τέλος η μαμά του πέθανε, έμεινε μόνος του, κάπου εκεί έπαθε και το μπλοκάρισμα, προσπαθεί κάπως να γράψει, να συνεχίσει αυτό που κάνει τέλος πάντων, είναι ερωτευμένος σε μια κοπέλα ψυχίατρου, η οποία προσπαθεί κάπως να τον ξεμπλέξει. Και κάπου εκεί έρχεται αυτή η συγκεκριμένη φορά που έρχεται στο νησί, για την ιστορία, όπου κάτι γίνεται. Και αυτό το κάτι που γίνεται είναι αφορμή να εξεκληθεί από το κουβάρι της ζωής του και από εκεί να ανακαλύψει πάρα πολλά μυστήρια τα οποία αφορούν τη ζωή του. Από το γιατί γράφει, γιατί γίνεται αυτό το παράξενο φαινόμενο, μέχρι γιατί εξ αρχής έφυγε
έφυγε από το νησί πολύ μικρός. Και είπα ήδη πάρα πολλά. Είναι ένα βιβλίο το οποίο βασίζεται πολύ στην ανατροπή και στην έκπληξη. Από ένα σημείο και μετά, δηλαδή στο τελευταίο τρίτο του βιβλίου, κάνει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν μπορώ να σας πω παραπάνω πράγματα για αυτό το βιβλίο. Θα τα ανακαλύψετε μόνοι σας. Λοιπόν, οπότε εύχομαι να το απολαύσετε και σας παραδίδω στη Ελένη. Αν και ο κύριος θα ξεκινήσω πρώτη. Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι πριν διαβάσω το ιστορία μου είχε μείνει στο μυαλό, είχαν μείνει τα διηγήματα δικαιώματα στο νοσηλευτικό. Οπότε περίμενα κάτι που θα ήταν ίσως ακραίο τρόπο, ίσως υπερβολικά ατμοσφαιρικού τρόπου. Και η αλήθεια είναι ότι με ξέπληξε ευχάριστα ότι στο μυθιστόρημα πλέον που έβγαλε, παρόλο που κράτησε την ατμόσφαιρα όπως θα έπρεπε να είναι ένα καθαρό βιβλίο που θέλει να συγκινήσει συναισθήματα όχι τόσο ευχάριστα, αλλά διεκδικητικά κάπως με έναν περίεργο τρόπο, η γραφή του έχει εξελιχθεί απίστευτα. Είναι ένα υπερβολικά καλογραμμένο βιβλίο, αλλά σε εισαγωγικά τα υπερβολικά. Είναι. Συγγνώμη, όμως παιδιά, νομίζω ότι είναι. Ναι. Το ξέρουν όλοι βασικά, λοιπόν. Ναι. Αυτό που πραγματικά όμως μου έκανε εντύπωση ήταν οι διάλογοι. Στα διηγήματα που έχω διαβάσει δεν υπήρχαν τόσο πολλοί διάλογοι. Τώρα έχουν πολύ περισσότερη δουλειά πάνω σε αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι το γεγονός ότι είναι τόσο ρεαλιστική και τόσο μη επιδευμένη, σε κάνουν να δεθείς αμέσως και με τον συγγραφέα και δημιουργήσε, και με τον ψυχολόγο και τους υπόλοιπους που συναντάει στο χωριό και στοιχείο. Είναι το μεγαλύτερα του και τους κλέβω, γιατί δεν μπορώ να τους κλέβω σου πήρεστε. Ακόμα. Ναι. Αυτό. Και είναι σε μια φάση που δεν χρειάζεται καν να σου περιγράψει το χαρακτήρα του αντικείμενου. Με τον τρόπο που θα διαβάσεις την ομιλία, ξέρεις ότι είσαι ένα άτομο συνισταμένο. Ξέρεις ότι είσαι περίεργο τύπος. Καταλαβαίνεις. Ναι. Θα πω την αμαρτία μου ότι θα πρέπει να το δει περισσότερο. Παρ' όλα αυτά, ναι, πραγματικά. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να πω ότι στο σημείο που τα άφησα, είμαι σε φάση απλά να βρίσκω το μικρόφωνο και να συνεχίσω να διαβάζω. Είναι τόσο καλό. Αυτό. Είναι τόσο καλό. Όντως σε κρατάει. Είναι μια ιστορία που εξελίσσεται με τη ροή που πρέπει να εξελιχθεί και σου δίνει τη στιγμή που πρέπει, αυτά που πρέπει να σου δώσει και σε κάνει να ζητάς αυτά που. Αυτό που θα πρέπει να γυρίσεις στην επόμενη σελίδα. Το νιώθεις. Τελειώνοντας, ας μην ακρηγορήσω άλλο, θα ήθελα να μου επιτραπεί ένα σημείο το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, νομίζω έχει επιστρέψει πίσω. Όχι, μιλάει με την ψυχολόγο. Και γυρνάει και της κάνει κάποια δόση, τώρα ακούστηκε σαν τη μάνα μου. Και γυρνάει και το ρωτάει, τι γνώμη έχει η μητέρα σου για τα βιβλία σου. Μιλάμε τώρα για ένα συγγραφέα τρόπο, έτσι. Και η απάντηση είναι αυτή που φαντάζεσαι. Αν ήσουν από τη χώρα μου, δεν χρειαζόταν να μου κάνεις αυτή την ερώτηση. Η μάνα μου έλεγε ότι θα περίμενα
είσαι, καλά γράφεις, εκεί να είσαι. Καμία σχέση δηλαδή. Το έκανε για... Όχι, εντάξει, μετά το παίρνει απόφαση. Καμία σχέση. Πολλοί κόσμος, πληροφορώ. Λοιπόν, έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για τον Γιώργο τον Αγώνα. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είμαι πλαισιωμένη πραγματικά από εξαιρετικούς ομιλητές και αισθάνομαι έτσι μια κάποια μηχανία. Δεν ξέρω από πού να αρχίσω, τι παραπάνω θα μπορούσα να πω. Θα σταθώ λοιπόν στην προσωπική μου σχέση με το βιβλίο αυτό, με τον Ιδάνο του Ουρανού. Γνώρισα το έργο όταν ακόμη ο Γιώργος το έφτιαχνε στα πλαίσια του Summer Writing Month. Όσοι το ξέρετε αυτό, πιστεύω το ξέρουμε όλοι δηλαδή εδώ μέσα. Αν κάποιος δεν το ξέρει, πήγε κατά λάθος μάλλον. Λοιπόν, ο γιατρός είχε βέβαια έτοιμο ένα προσχέδιό του και μας πήγαινε από κεφάλαιο σε κεφάλαιο μέσα σε αυτή την διαδικτυακή κοινότητα του STF και το γεγονός ότι. Λοιπόν, πραγματικά νομίζω ότι κουμπί από την παράσταση. Έχεις αναπτυσμό τώρα. Έβασε πιστόλους για να καταβολήσεις. Λοιπόν, διάβασα το βιβλίο, όπως το ανέβαζε ο γιατρός κεφάλαιο μέσα στο STF, μου άρεσε πάρα πολύ. Και το γεγονός ότι ήταν ήδη τόσο καλό, αυτό οφείλεται στον Περικλή του Μποζινάκη που ήταν και ο πρώτος αναγνώστης, όπως καταλαβαίνω. Έχω λοιπόν να κάνω δύο παρατηρήσεις. Παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, πρώτον, ο Γιώργος ο Λαγκώνας είναι πολύ δυνατότερο σε μεγάλη φόρμα. Είτε αυτό είναι κουβέλα, είτε είναι μυθιστόρημα, από ό,τι είναι στα διηγήματα. Και δεύτερον, ήταν ευχάριστη έκπληξη για μένα το γεγονός το πόσο καλά κατάφερε να συνδυάσει λαβκραφτικό τρόπο, κατά την άποψή μου τουλάχιστον, με την ελληνική πραγματικότητα. Και μάλιστα με την πραγματικότητα της επαρχίας. Δηλαδή, έχουμε έναν συγγραφέα, ο οποίος τι κατάφερε να κάνει. Κατάφερε να πάρει τις πρωτογενείς του επιρροές, όπως γνωρίζω και γνωρίζετε όλοι ενδεχομένως ότι για τον Λαγκώνα ήταν και ο Lovecraft και η συγγραφής αυτής της γενιάς, και πραγματικά να τις κάνει δικές του, να τις πλάσει σε κάτι δικό μας. Πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλο αυτό. Θα παρατηρήσω και εγώ για τους διαλόγους, αυτό που είπε η Ελένη, ότι ήταν εξαιρετικά ρεαλιστική. Και το κομμάτι που έχω επιλέξει να σας διαβάσω είναι από τους διαλόγους ακριβώς για τον λόγο αυτό. Τώρα, όσον αφορά στην ιστορία, έχουμε ένα παιδί, θα πω προβληματικό, ας πούμε ένα παιδί διάζουσας ψυχοσύνθεσης, το οποίο στοιχιώνεται από κάποιες τραυματικές εμπειρίες που πότε τις κάνει, πότε τις βρίσκει, χαμένες τις παρυφές της μνήμης. Ένα παιδί που το προσδιορίζει ο συγγραφέας στην αρχή ως επιληπτικό. Ο μικρός Γιώργος Σταματόπουλος μεγαλώνει σε ένα χωριό στη Βόρεια Αρχείο, που τα πρώτα χρόνια της ζωής του θεωρεί ότι το λένε προσοχή κατολίσθηση. Αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο, διότι ο μεγαλύτερος τρόμος σε αυτό το μέρος είναι μήπως τυχόν γλιστρήσουμε, πλησιάσουμε, πέσουμε ή βρεθούμε υπερβολικά κοντά στη θάλασσα. Και τι θάλασσα μπορεί να είναι αυτή, παιδιά, σε ένα ελληνικό νησί, Δηλαδή, να έχουμε ανάγκη σε δρόμο, κάτι τόσο κοινό, ευχάριστο, ιδιοτραπουδισμένο, ελληνική θάλασσα, Αιγαίο, Βόρειο Αιγαίο, έστω. Είναι μια μεγάλη επιτυχία. Σε κάνει να φοβάσαι τη θάλασσα σε ένα ελληνικό νησί. 40. Το κατάφερε. Το όνομα του χωριού λέγεται Δρακούντα, το κανονικό όνομα. Επίσης δεν είναι τυχαίο. Δρακούντα. Δράκοντας, δρακοκτόνοι Άγιοι κλπ. Επίσης έχουμε έναν εξαιρετικό παπά. Και το λέω έτσι με μεγάλη χαρά, ούτε ιερέας, ούτε τίποτα. Ένας ορθόδοξος παπάς, δικός μας, παπάς, παραδοσιακός, μεταδοσιακός, ο οποίος έχει λίγο ακραία μουσικά ακούσματα, βεβαίως κάτι μόνο. Και εντάξει, πίνει και λίγο παραπάνω σούμα, λίγο παραπάνω πιτσικουράκια, του πίνει πέρα. Συγγνώμη, τα πάντα όλα, εν πάση περιπτώσει. Είναι και λίγο πιο μονόφθαλμος. Και υπάρχει λόγος που είναι μονόφθαλμος. Παραδείγματος, το έχουν κάνει μια επέμβαση για να βγάλουν κάτι από μέσα. Και θα δούμε τι είναι αυτό το κάτι. Θα το δείτε δηλαδή, θα σας το πω. Αυτός λοιπόν ο παπάς, ο δικός μας Ορθόδοξος ο ιερέας, κάθεται και φυλάει θερμοπύλες. Σε αυτό το σημείο που είναι εξαιρετικά δύσκολο. Υπάρχει ένα εκκλησάκι εκεί που το λένε της Παναγιάς της Θαλασσινής. Και θα σε κάνει να φοβηθείς και την Παναγιά όλα μας. Ειλικρινά, θα το καταφέρει. Και αυτό το εκκλησάκι κάτι πριν. Και έχει χτιστεί σε αυτό το σημείο, γιατί εκεί παλιά υπήρχε κάτι άλλο. Και μέσα στη θάλασσα, ακριβώς από κάτω, υπάρχει επίσης κάτι άλλο. Και όλα αυτά είναι αλληλένδετα. Και υπάρχει μια περίεργη καμπάνα, με ακόμα πιο περίεργα σύμβολα. Και αυτή η καμπάνα θα λυθεί και θα χτυπήσει, αν και μόνο αν, ή σωστότερα όταν, γιατί δεν το γλιτώνουμε, όταν αυτό το κάτι που υπάρχει στη θάλασσα απειλήσει να βγει προς τα έξω. Και αυτός ο παπάς το ξέρει και κάθεται εκεί και περιμένει.
Είναι ο φύλακας. Και θα μιλήσει με τον Γιώργο στο Σταματόπουλο. Είναι αυτό το παιδί που νομίζαμε ότι είναι επιληπτικό. Του δίναμε κάποια περίεργη θεραπεία, που ήταν και καλά τα χάπια για την επιληψία. Και κάποια στιγμή κάποιος μπήκε και του πήρε τα χάπια για την επιληψία. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, σας διαβεβαιώ. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο δεν θα σας αφήσει να το αφήσετε. Το υπογράφω, το λέω, το παίρνω πάνω μου που λέμε. Πραγματικά το λάτρεψα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είδα. Μου άρεσε και το μεσονυχτικό πάρα πολύ και έχω μιλήσει και για το μεσονυχτικό. Είδα όμως μια εξαιρετική πρόοδο, την οποία ο γιατρός δεν ξέρω πόσο στην αρχή θα τα καταφέρει. Πρέπει να εξακολουθήσει να βαδίζει σε αυτό το μονοπάτι. Γιατί θα το κρίνουμε πολύ αυστηρά. Και θα σας διαβάσω τώρα ένα κομματάκι μικρό, έτσι εδώ πέρα. Λοιπόν, από ένα διάλογο που έχει ο πρωταγωνιστής μας, ο Τζόρτζ Σταματόπουλος, όπως αποκαλείται ο συγγραφέας, γιατί στο μεταξύ, εφόσον έφυγε από το πτυχίο, βρέθηκε στην Αμερική και έκανε εκεί καριέρα συγγραφέας τρόπου κλπ. Λοιπόν, και μιλάει για τον παπά που λέγαμε πριν. Μνημεία, αρχαία ιερά, εκκλησίες, χτισμένες σε παλιότερα ερήπια, οι θρησκείες άλλαζαν, αλλά ο σκοπός παρέμενε ο ίδιος. Να σημαδέψουν αυτούς τους τόπους, να εκμεταλλευτούν την ενέργεια, να προειδοποιήσουν, να δέσουν το ερπετό με ομφαλούς και με συμβολικά σκαλίσματα, να προστατέψουν, θυσιάζοντας τους δρακοκτώνους ήρωες και τους αγίους τους. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολο να μιλήσεις για αυτά τα θέματα χωρίς να γίνεις γραφικός. Πιστεύω πως η γλώσσα δεν είναι το κατάλληλο εργαλείο για να γίνεις αυτά τα ζητήματα. Είναι σαν να προσπαθείς να παίξεις στο βιολί ευκλήδη. Κατέβασε μονορούφι το ποτόπι. Ο Σταματόπουλος του γέμισε ξανά το ποτήρι. Κάποιες φορές σε αυτούς τους τόπους η συνηθισμένη τάξη των πραγμάτων ακυρώνεται. Η γένεση έχει έναν ενδιαφέροντα συμβολισμό. Στα πρώτα εδάφια της, ο Θεός απεικονίζεται να δημιουργεί το στερεώμα για να διαχωρίσει τα νερά που καλύπτουν την επιφάνεια της γης από αυτά που βρίσκονται πάνω από την ατμόσφαιρα. Είναι δύσκολη η ερμηνεία αυτών των στίχων. Ο Μέγας Βασίλειος που ανέλησε το κομμάτι έγραψε ότι τα ύδατα του ουρανού ήταν πολύ πυκνά σύννεφα που κάλυπταν τη γη και έπεσαν όταν έγινε κατακλυσμός. Για κάποιους θεολόγους είναι απλώς μια αλληγορία για το διάστημα. Και για άλλους, τα ύδατα του ουρανού συμβολίζουν όλα αυτά που δεν ανήκουν στον κόσμο μας. Δηλαδή, τι πνεύματα, φανταστικά πλάσματα, υπερφυσικά φαινόμενα. Ακόμα και εγώ που γράφω αυτά, δεν μπορώ με τίποτα να τα πιστέψω. Όχι υπερφυσικά, ανεξήγητα. Το ανεξήγητο περιέχει την έννοια του εφήμερου. Ανεξήγητα είναι όσο δεν έχουμε ερμηνεύσει ακόμα. Οι τόποι δύναμης δεν θεωρούνται διαχρονικά σημαντικοί επειδή είναι στοιχειωμένοι, αλλά γιατί είναι μέρη όπου γίνονται έκτινα τα αποτελέσματα φαινομένων που ακόμα δεν μπορούμε να συλλάβουμε. Μπορούμε για την ώρα να τα παρατηρήσουμε, να τρομάξουμε, να μαγευτούμε. Οκ, καταλαβαίνω νομίζω. Στα μέρη που η πραγματικότητα, όπως τελείως υποκειμενικά την ορίζουμε, σπάει, το φράγμα που μας χωρίζει από όσα δεν μπορούμε να εξηγήσουμε γίνεται πολύ με το τσόφι. Και μέσα από το κενό ξεχύνονται στην πραγματικότητά μας τα τέρατα. Πες τα όπως θες. Μπορεί οι άνθρωποι σε 10, σε 100, σε 200 χρόνια απλώς να τα αποκαλούν με μια ακόμα λατινική ονομασία, συμπεριλαμβάνοντας ανάμεσα σε εκατομμύρια ταξινομημένες μορφές ζωής. Μάλιστα. Το βλέμμα του εωρήθηκε στη θάλασσα και προσγειώθηκε σε έναν ανικό παραπροφωμένο όγκο που κρυβόταν ανάμεσα στις σκιές. Το ψωφλής δίπλα στη θάλασσα. Εκεί που σε βρήκα, η Παναγιά η Θαλασσινή, έτσι λέγεται το ψωφλής. Πάντα ήταν κλειστό. Κάποιους ή κάποιοι τους χαράγιζαν και ανέκαθεν φρόντιζαν να κρατούν τον κόσμο μακριά. Είναι χτισμένο σε παλιότερα ερήπια. Σε αρχαία χρόνια λάτρευαν την κυβέρνηση. Χθόνιες θεές, ελληνιακές γυναικείες μορφές, μυστήρια, νερά, θηλυκά και φεγγάρια. Όλα είναι όψεις του ίδιου νομίσματος, μοριλιών, συμβολισμοί. Λένε ότι επικοινωνεί με συγκρότηματα σπηλαίων και πηγαίνουν κάτω από τη θάλασσα. Ποιοι είναι αυτοί που κρατάνε τον κόσμο μακριά? Δεν ξέρω. Πριν κάποια χρόνια, με τη βοήθεια του Επίτροπου για τους αρχαιολογικούς χώρους της Βόρειας Χίου, παραβιάσαμε την πόρτα. Βρήκαμε μονάχα 2 άδειες κάμερες, τη μια πάνω από την άλλη. Από τότε ο Επίτροπος δεν απάντησε ξανά στα τηλέφωνά μου, ούτε και πάτησε το πόδι στο χωριό. Στο μεταξύ, είχα αντιληφθεί ότι με παρακολουθούσαν. Θεόρατοι άντρες, τυλιγμένοι από την κορφή μέχρι τα νύχια σε βαριά παλιτά. Παραμόνευαν κάθε βράδυ, κρυμμένοι στις σκιές. Αυτό κράτησε κάμποσε μέρες μέχρι που μάλλον αποφάσισα ότι το έλαβα το μήνυμα και με άφησα στην ησυχία μου. Καμιά εβδομάδα μετά, η παλιά πόρτα είχε αντικατασταθεί με μια καινούρια, τη σιδερένια που είδες και εσύ από κοντά, και έμεινε κλειστή. Χρόνια μετά έτυχε να συναντηθούμε με τον Επίτροπο του Μουσείου. Μετά το συμβάν βγήκε άλλο στη σύνταξη και έκανε πως δεν με ήξερε. Κατάλαβα ότι και αυτός είχε λάβει ανάλογη μεταχείριση με μένα.
Και αυτό ήταν όλο. Σχεδόν. Πήρα κάτι μέσα από το ξοπλίσει. Κάτσε να σου φέρω. Μπήκε στο σπίτι τεπλίζοντας με βλέμμα θολωμένο από τη σούμα. Ο Σταματόπουλος τον άκουσε να ψάχνει και να μετακινεί πράγματα. Ορίστε. Η Παναγιά ήταν ασυνή. Κρατούσε μια μικρή βιογραφία. Ο Σταματόπουλος δεν ήξερε πολύ, δεν θέλει πολύ για να καταλάβει τι αντίκρισε. Ήξερε καλύτερα από τον πεθαίνει. Σήμερα έγραφα για αυτή την εικόνα, μια παράξενη αλλά βάστρενη Παναγία, χωρίς το βρέφος. Γαμότο. Η φωνή του παπά έφτανε στα αυτιά του από πολύ μακριά. Πρόκειται για μια σκοτεινή Παναγία. Πολύ παλιά εικόνα. Αντίστοιχη, ίσως και μεγαλύτερη σπάνιότητα από την Παναγία του Χάρου και την Παναγιά του Τυχερούσα. Και αφού καταφέρνει να είναι πιο αλόγωτη και από μια Παναγιά με 3 χέρια, τότε μιλάμε για μια πάρα πολύ παράξενη εικόνα. Μοιάζει με μια άλλη εξίσου ασυνήθιστη παράσταση. Η Παναγία του Γεωφορούσα. Όπως βλέπεις δεν κρατάει βρέφος, φοράει μανδύα, που έχει κάτι σαν φερμουάρ μπροστά. Οι αστερίες πάνω, σύμφωνα με κάποιους θεολόγους, δεν είναι μοτίβο του ρούχου, αλλά συμβολίζουν κάτι που εγκυμονεί. Αυτό ήταν το απόσπασμα. Εύχομαι να σας εξετάσει αρκετά για να το πάρετε το βιβλίο και να το διαβάσετε. Θα δείτε και πολύ ωραιότερα κομμάτια μέσα, είναι βέβαιοι. Και σας παραδείγω στον περίπτωμα του Μποζουνάκη. Καλησπέρα. Το πρόσωπο που διάβασε η Ειρήνη ήταν μια πινελιά, έτσι, απλώς για να το δηλώσει κάτι. Θέλω να πω ότι παρακολούθησα τη γέννηση και την πορεία αυτού της συγκεκριμένης μυθοπλασίας. Με τον Γιώργο ήταν μια δουλειά η οποία έχει ρίξει απίστευτη δουλειά για να κάνει αυτό το βιβλίο που βλέπετε. Δηλαδή, αυτό εδώ έχει άλλο 1,5 τόσο πεταμένο. Επίσης, ένα άλλο που έχει εντυπωσιάσει είναι ότι είχε ένα blog και κάθε σχήματα, κάθε σχέδια. Για αυτά τα πράγματα που διαβάσετε μέσα υπάρχει ένα background, το οποίο είναι σχεδιασμένο σε ένα blog. Αν το δεις αυτό το blog, θα νομίζεις ότι είναι το blog ενός ψυχοπαθή, ο οποίος προσπαθεί να κάνει μια ανατομία όντων τα οποία δεν υπάρξει ποτέ και μάλιστα με έναν τρόπο τελείως δηλαδή ότι ξέρεις τι τρελάκια, δεν το κάνει αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι εσύ μπορεί να δείξεις στον αναγνώστη ένα χέρι ή ένα μάτι μόνο, αλλά πρέπει να σχεδιάσεις όλο το πλάσμα στο μυαλό σου. Επίσης θα ήθελα να πω ότι αυτό το βιβλίο, ο τίτλος του είναι παραπλανητικός. Δηλαδή, κάποιοι μπορεί να νομίζει ότι ασχολείται με το υπερφυσικό. Δεν ασχολείται με το υπερφυσικό ακριβώς, με το μεταφυσικό μάλλον. Δεν έχει καμία σχέση. Αυτό το βιβλίο είναι ένα βιβλίο επιστημονικής φαντασίας. Είναι ένα βιβλίο βιολογικού τρόμου. Κανονικότατα. Τώρα, το αν η ατμόσφαιρά του έχει σημεία που θυμίζουν ακόμα και Φρανς Κάφκα. Ακριβώς γιατί ο βασικός χαρακτήρας δεν μπορεί να διανοηθεί αυτό που συμβαίνει. Και όπως όλοι οι άνθρωποι, όταν αντιμετωπίζουν κάτι που δεν μπορούμε να το διανοηθούμε με το μυαλό, λάθει σουρεαλιστικές εικόνες για να μπορέσει να αντέξει αυτό που επήγε να συμβεί. Είναι θέμα δηλαδή γραφής. Το θέμα του είναι θέμα βιολογικού τρόμου. Δηλαδή, το λαφραστικό στοιχείο που είπε η Ειρήνη είναι πολύ λεπτό και αδιόρατο, διότι ο Λάβκραφτ μιλάει για οντότητες, για θεότητες, για συνθήκες. Μας αθώθη συνθήκη. Εδώ δεν μιλάμε για συνθήκες, μιλάμε για όντα, τα οποία αναπαράγονται με κάποιο τρόπο. Αυτή είναι η ουσία του βιβλίου, σας το λέω από τώρα δηλαδή, να καταλάβετε περίπου πόσο πραγματικό είναι αυτό που βλέπετε. Όχι έξω από ο τίτλος. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον σημείο είναι ότι δεν ξέρω πώς με έχετε ακούσει να μιλάω για τη γλώσσα και τις λέξεις. Τι ρόλο παίζουν οι λέξεις. Ναι, τι ρόλο παίζουν οι λέξεις, δηλαδή οι λέξεις είναι μαγικές κυριολεκτικά. Δηλαδή, πώς να το πω. Μαγεία τι σημαίνει, επικαλούμε ένα σύμβολο, το προφέρω και επιφέρω αλλαγές στο σώμα σας. Αν τώρα έτσι όπως είμαστε εδώ, πω τις λέξεις Χιροσίμα, Γολγοθάς, Όλεθρος, θα επιφέρω άλλες χημικές αλλαγές στο σώμα σας, από ότι αν πω τη λέξη λύση παιδεία ή ευτυχία. Το καταλαβαίνετε, δεν το καταλαβαίνετε. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο η συγγραφή, η μυθοπλασία γενικά είναι μια μάχη με τον λόγο. Προσπαθούν να σπηλεύσουν αυτό το πράγμα. Το οποίο είναι η ανθρώπινη ιδιότητα, έτσι. Βασίζεται στην αίσθηση.
ενσυναίσθηση. Εδώ ο Γιώργος έχει κάνει ένα πολύ παράξενο πείραμα. Αποδίδει τη γραφή του ήρωα. Θα πω μόνο αυτό για να μην κάνω spoiler, όπως λένε. Αποδίδει τη γραφή του ήρωα και μάλιστα με έναν τρόπο μαζί με κάποια πάθησή του την αποδίδει σε κάποια πάθηση. Δηλαδή η μαγεία των λέξεων από ανθρώπινη ιδιότητα, μάλλον πάλι η λογοτεχνία που παράγεται τις λέξεις, οφείλει σαν ένα εξωγενή παράγοντα. Βιολογικό παράγοντα, καθαρά βιολογικό. Είναι ένα όν, κάτι δεν ξέρω, το δείτε εσείς. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο έθιμα. Δηλαδή παρουσιάζει ένα συγγραφέα που η γραφή του, η υποκρασία του είναι παράγωγο του θέματος του βιβλίου. Είναι παράγωγο της απειλής που κυριοφορείται στις σελίδες αυτού του πράγματος εδώ. Ο συγγραφέας δηλαδή, γιατί πολλοί έχουν συγγραφείς σαν ήρωες στις μυθοπλασίες τους και συνήθως εστιάζουν στις αιμονές του συγγραφέα. Δηλαδή, ξέρετε, αυτό που λέμε τα θέλει ο κόλλος του λίγο, Δηλαδή, έχει κάποια αιμονή και πηγαίνει προς τα εκεί. Καρφί. Εδώ ο Γιώργος κυριολεκτεί. Η ίδια του η ιδιότητα είναι αποτέλεσμα μιας πάθησης. Η ίδια του η ιδιότητα είναι αποτέλεσμα μιας εισβολής. Το ίδιο το γράψιμο, δεν είναι μεταφορά δηλαδή. Κυριολεκτικά συμβαίνει. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, επίσης, αυτό είναι ένα έργο το οποίο το ανακαλύφθηκε στις σελίδες και είναι πραγματικά από τα λίγα που έχω διαβάσει και έχω πει ότι εδώ συμβαίνει κάτι το οποίο έχει ενδιαφέρον. Μια ανατροπή. Γενικά οι μεταφορές όταν είναι την κυριολεξία μας κάνουν να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο με διαφορετικό τρόπο. Επίσης, ένα άλλο πολύ ωραίο στοιχείο, ένα στοιχείο το οποίο καλό, τι εννοώ, ότι βοηθάει το βιβλίο να λειτουργήσει, είναι ότι μπλέκει πάρα πολλά πράγματα από την ελληνική πραγματικότητα, τα οποία δεν είναι μόνο οι χαρακτήρες, δεν είναι μόνο η οικειότητα, γιατί η οικειότητα δεν είναι πάντα καλό. Είναι ότι ανακατεύει στοιχεία από την ελληνική ιστορία μέσα στην πρόσφατη, ανακατεύει στοιχεία από την δικτατορία, ανακατεύει στοιχεία ερευνών που έχουν γίνει από κάποιους ανθρώπους κάτω από συνήθειες που τις ξέρουμε όλοι οι γονείς μας ή εμείς. Και αυτό προσδίδει μια περίεργη αληθοφάνεια στα πράγματα. Σε ξαφνιάζει, λες, είναι δυνατόν τώρα αυτό που διαβάζω, ας πούμε, έτσι όπως εξελίσσεται, να μου αναφέρει ότι χούνται του Παπαδόπουλου μέσα. Και έρευνες που γινόντουσαν τότε σε κάποια ελληνικά νησιά ή να βλέπεις κατάλοιπα πολιτισμικά να εξελίσσονται μαζί με την ιστορία. Δηλαδή είναι πολύ οικείο και αυτό σου κάνει να νιώθεις ότι αυτό που λέμε, που λέει ο αναγνώστης και σαν να πέτυχε μια πιο πάντα ότι κι αν μπασκέ. Αυτό το μπασκέ είναι μαγικό, είναι η ουσία της λογοτεχνίας του φανταστικού. Δηλαδή να αναρωτηθεί ο αναγνώστης ότι αυτό που διαβάζει θα μπορούσε να συμβεί, διότι κανείς δεν το αποκλείει. Είναι τόσο μυστικό αυτό που συμβαίνει, είναι τόσο μυστική αυτή η διαδικασία, αυτή η ζωή η οποία αναπαράγεται με αυτόν τον τρόπο, που θα μπορούσε κάλλιστα να είναι πραγματικότητα. Κανείς δεν το έχει δει. Κανείς δεν μπορεί να ορκιστεί ότι δεν μπορεί να συμβεί ποτέ. Είναι απίθανο, αλλά όχι αδύνατο. Στο τέλος, για να κλείσω, θα ήθελα να πω ότι όντως έχει μεγάλη διαφορά από το προηγούμενο βιβλίο. Όχι μόνο επειδή τα διηγήματα εκεί ήταν λίγο θυμοτόλια, δεν είχαν τόσο πολύ διάλογο. Οι χαρακτήρες ήταν πιο ανάγλυφοι, αλλά αυτό γίνεται επηρέασε με τη ιστορία όταν το παιδεύσει πολύ. Εμένα αυτό που με ενθουσιάζει και πολύ είναι το ότι πλέον χαλιναγωγεί τα θέματα του. Τα έχει εκείνος, δηλαδή δεν το λένε αυτά, δεν γράφει κάτι απλά για να βγάλει κάτι από μέσα, το έχει απόλυτα, σας είπα, κρατάει blog, με σκίτσα και σημείο το έχεις αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και θα κλείσω λέγοντας ξανά ότι ακριβώς επειδή οι λέξεις είναι σημαντικές, εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανατροπή. Θα διαβάσετε την ιστορία του συγγραφέα, το οποίο το έργο είναι παράγωγο του τρόμου που θα αναπτυχθεί μέσα σε αυτό το βιβλίο. Γιώργο Καλοτάξιδο, εγώ είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος από την εξέλιξη αυτή. Μέχρι και συγκεκριμένο θα τολμήσω να πω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα πω δύο πράγματα και θα τελειώσουμε. Καλά τα είπαμε. Θέλω μετά, όπως ήρθατε, να μην φύγει κανένας, πριν κάνουμε κονσομασιόν στον κάθε ένας ξεχωριστά. Οπότε,
Κάθεστε να τα πούμε και μετά βλέπουμε. Κανένας. Λοιπόν, πρώτο. Ξέρω πολλοί από εσάς τι σκέφτεστε. Ποιο σημαίνει μετά. Θα μου πείτε ότι σκέφτεστε ότι τώρα κάτσε ρε φίλε. Αφενός, σκέφτεστε δύο πράγματα. Η πιο σημαίνει μεταναστευτικά και λιγάκι σε πολλά εισαγωγικά, λιγάκι πιο κεντρικής. Θα πείτε, ρε φίλε, μας έγραψε άλλη μια ιστορία με συγγραφέα ήρωα. Και επίσης θα πείτε, ρε φίλε, μιλάς για έναν τύπο, ο οποίος είναι Γιώργο και είναι και κωδικείο και γράφει. Με ποιον μιλάς. Δηλαδή, μας δίνεις μια βαλίτσα την οποία την ανοίγεις και μέσα βγαίνει ένα βαλιτσάκι, τι γίνεται, μιλάς για τον εαυτό σου. Λοιπόν, πρώτο, δεν ήθελα καθόλου ο Γιώργος Σταματόπουλος να είναι συγγραφέας. Είναι το τελευταίο πράγμα που ήθελα. Είναι όμως τόσο ριζωμένο. Δεν θα μπορούσε η ιστορία αυτή να υφίσταται αν δεν ήταν ο Γιώργος Σταματόπουλος συγγραφέας. Θα ήταν άλλο βιβλίο. Αν ήταν ο Γιώργος Ιτραυλικός, θα ήταν μια ενδιαφέρουσα ιστορία, αλλά όχι αυτή. Όχι αυτή πάντως. Θα ήταν άλλο βιβλίο. Οπότε δεν γινόταν το τελευταίο πράγμα που ήθελα. Για τον Γιώργο Σταματόπουλο ήταν να είναι συγγραφέας αφενός και αφετέρου να το λένε Γιώργο. Που είναι πολύ περίεργο όταν γράψει για κάποιον που το λένε με το όνομά σου. Είναι σαν κάποιον να σε παρακολουθεί, να σχολιάζει τις πράξεις σου. Ναι, είναι πολύ περίεργο. Γι' αυτό συνέχεια το λέω Σταματόπουλος. Δεν αντέχω να το λέω πολύ Γιώργο. Λοιπόν, ακόμα και το λένε Γιώργο έχει σημασία για το βιβλίο. Θα διαβάσετε και θα καταλάβετε. Οπότε ελπίζω να είσαι ότι να απάντησα σε αυτή την απορία, παρατήρηση κακή. Όχι, είναι πολλά τα βιβλία με το συγγραφέα και ίσως του ευθύνεται νομίζω για τα μισά από αυτά. Οπότε εντάξει, αξίζει να πούμε ότι δεν είναι συγγραφέας γιατί μόλι, είναι συγγραφέας γιατί έτσι πρέπει. Τώρα, αν μιλάω για τον εαυτό μου. Ίσως χριστοσβικά. Η απάντηση είναι όχι. Η απάντηση είναι όχι με πολύ λιγάκι ναι. Το ναι είναι στα τεχνικά, το ναι είναι στοιχείο. Γιατί να γράψω για ένα άλλο μυστική, για ένα άλλο χωριό. Έγραψα για το δικό μου. Και για ένα χωριό που δεν υπάρχει, είναι φανταστική τραγούδα, αλλά ουσιαστικά είναι παραδίπλα, είναι μια αυτή. Η τραγούδα είναι ένα χωριό. Δεν υφίσταται η τραγούδα σαν χωριό στο χάρτη. Είναι δικαίω δικό μου αυτό. Η τραγούδα είναι ένα φανταστικό χωριό. Μοιάζει όμως πάρα πολύ με τα χωριά που είναι στον τόπο μου. Που είναι ουσιαστικά ένας γκρεμός και πάνω είναι χτισμένα σπιτάκια. Πώς είναι τα χωριά στο Πήλιο που είναι πάνω στον γκρεμό, είναι ένα τέτοιο πράγμα. Μόνο που εδώ ο γκρεμός καταλήγει στη θάλασσα. Περνάει από πάνω ο δρόμος, γκρεμός, θάλασσα. Το τελευταίο και για να κλείσω. Και πιο σημαντικό είναι το εξής, ότι το βιβλίο έχει αυτό το όνομα. Έχει το δικό μου το όνομα πάνω, αλλά υπάρχουν περισσότερα ονόματα μέσα του, έτσι που αξίζει να τα πω. Και αξίζει να δώσετε ένα χειροκρότημα, όχι για μένα, καθόλου για μένα, αλλά για τα επιπλέον ονόματα που είναι κρυμμένα. Υπάρχουν στο σημείο του συγγραφέα, αλλά αξίζει να τα πούμε και εδώ. Ο Περικλής ο Βοζινάκης, ο Γιώργος ο Πρέκας, η Φωτεινή Γεροπάντα Ειρήνη Μαντάκη Γιάννη Τσιγκούρη, εξαιτίας του σε αυτό το βιβλίο έγινε ό,τι έγινε. Και εξαιτίας του. Είναι δικό μας το βιβλίο, όχι μόνο δικό. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Απορίες. Να ανάψουμε κανένα κάτι. Ένα κεράκι εδώ. Ρίχτω. Τώρα έτσι όπως είμαστε σκοτωθούμε. Δεν βλέπουμε τίποτα. Ένα από τους μεγαλύτερους τρόμους που μπορώ να αντιμετωπίσω σε ένα βιβλίο είναι να μου πάρεις την πραγματικότητα και να μου την αποδομήσεις. Δηλαδή να πάρεις στο κέντρο της Αθήνας και να του ρίξεις μες στη μέση ένα γκομίτι. Και είναι τρόμος γιατί με βγάζει από τα νερά μου. Και γι' αυτό διαβάζω τρόμο τελικά, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να βγούμε και από τα νερά μας. Πόσο εύκολο ήταν να βγεις από τα χιώτικα νερά, να το αποδομήσεις με τέτοιο τρόπο, ώστε τελικά να χωρέσει και ο τρόμος μέσα και να εξακολουθεί να είναι υγιής που ξέρεις. Να σου πω κάτι. Ήταν δύσκολο τεχνικά γιατί έπρεπε να γίνει με έναν σωστό τρόπο που να είναι διακριτικός, που να σέβεται το τι υπάρχει, να σέβεται την τάξη των πραγμάτων, να μην σας πω πράγματα που δεν υπάρχουν, να μην σας πω ότι το 4 ότι είναι 5, να μην σας πω ότι το άσπρο είναι μαύρο. Αφετέρου να μπει το πραγματικό, το φανταστικό πρέπει και όπως πρέπει. Από εκεί και πέρα, αν το σκεφτείς, δεν είναι τόσο δύσκολο. Έχουμε τόσο πολύπλοκη και παράξενη ιστορία. Και αυτό το βιβλίο γι' αυτό μιλάει. Μιλάει για εναλλακτικές ιστορίες. Γιατί ουσιαστικά ο Γιώργος Σταματόπουλος προσπαθεί να λύσει ένα μυστήριο. Και για να λύσει αυτό το μυστήριο, πέφτει στα χνάρια ανθρώπων που πολύ παλιότερα αυτό το μυστήριο προσπάθησαν να το λύσουν καθένας από το δικό του μετερίζει.
από το μετερίζει της λαογραφίας, της θρησκείας, της στεγνής επιστήμης, της κλινικής. Οπότε, αν το δεις έτσι, έχουμε τόσο πολλά περίεργα πράγματα και δεν πολύ με αυτό που λέμε απόκριφη ιστορία, με εναλλακτικές κοσμοθεωρίες, με κούφια γη, με αυτά τα θέματα τα περίεργα. Έχει μέσα από θρησκείες μέχρι αρχαιότητα, μέχρι παράξενους ναούς, αυτά τα εκκλησία και αυτές τις που κανείς δεν ξέρει τι κάνουν και πώς βρεθήκαν εκεί. Παράξενες εικόνες, οι περισσότερες είναι πραγματικές, μία μόνο είναι φανταστική. Η Παναγία είναι φανταστική, όλες οι άλλες είναι αληθινές. Δηλαδή υπάρχει η Παναγία του Χάλου, υπάρχει η Παναγία του Κερούσα, μια Παναγία του Ελευθερία. Υπάρχουν σύμβολα μέσα σε αυτές τις εικόνες και παίζει αυτό το. Και παίζει η υπόθεση, παίζει η ιστορία μέσα σε αυτά. Αυτά βρίσκει ο Γιώργος Σταματόπουλος και ταυτόχρονα συμπληρώνει το πάθλο πρωτοτυπικό που μετερίζει, που είναι η φαντασία του, η συγγραφή. Οπότε τελικά, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, τεχνικά δύσκολο για να γίνει σωστά, αλλά στην ουσία όχι και τόσο. Είναι τόσο παράξενος ο κόσμος μας. Δεν είναι και τόσο δύσκολο να βάλει στο φανταστικό, τόσο πραγματικό και τόσο καθημερινό, όσο ένα τη ίδια τη διακοπέ στο καλοκαίρι. Αυτό. Άλλος. Ναι, όχι, υπάρχει ελευθερία. Έχουμε κάποιο χεράκι να μιλήσει. Εγώ τα φώτα και δεν βλέπω καλά. Πες το. Λοιπόν, εγώ είχα την απορία του φανταστικού τόπου. Δηλαδή, λες, εντάξει, περισσότεροι δεν ξέρουν τι υπάρχει στη Χίο και στην Βόρεια Χίο ακόμα λιγότερο, θα έλεγα. Αλλά πώς, ας πούμε, πιστεύεις ότι θα φανεί σε κάποιον ο οποίος ξέρει ότι, ας πούμε, αυτό το χωριό δεν είναι δίπλα στο Πικιός, για παράδειγμα. Δηλαδή, αλλάζει το θέμα αυτό με την κλίμακα. Έχει διαφορά από το να έλεγες ότι είναι, να μην λέγες για ένα νησί που δεν υπάρχει καθόλου στο Αιγαίο. Όχι, δεν αλλάζει. Απλά από το να μιλήσω για ένα φανταστικό νησί, για ένα νησί που δεν το ξέρω, μίλησα για το δικό μου. Και έβαλα ένα χωριό το οποίο δεν αλλάζει. Δεν διαφέρει από τα τόσα χωριουδάκια που έχουμε στα νησιά. Όχι τα τουριστικά, αλλά τα άλλα. Που δεν έχουν, που έχουν και ελάχιστους μόνιμους κατοίκους. Έχουν κατοίκους κυρίως το καλοκαίρι. Έτσι είναι. Τουλάχιστον στο νησί μου έτσι είναι. Και ελπίζω και στα υπόλοιπα νησιά που έχω πάει έτσι είναι. Δεν αλλάζει. Είναι τα πιο παράξενα χωριά. Έτσι είναι σχεδόν όλα τα χωριά. Στα νησιά αυτά τα πιο παράμετρα χωριά, τα πιο αθλητικά χωριά. Και όχι μόνο στα νησιά, και στην επαρχία γενικά. Εντάξει, δεν έχει θάλασσα, έχει. Το ίδιο θα ίσχυε και αν ήταν ένα ίδιο χωριό σε ένα φανταστικό νησί. Απλά το φανταστικό νησί θα ξένιζε περισσότερο κόσμο. Αυτό, ας πούμε, βάρινε στην επιλογή σου να βάλεις όσο λιγότερο φανταστικό χώρο γίνεται μέσα. Ναι, ναι, ήθελα να είναι αληθινό. Ήθελα να είναι αληθινό το νησί. Σχεδόν αληθινό το χωριό, δηλαδή τόσο κόσμο που να είναι αληθινό, θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε χωριό στο νησί. Οπότε το έχω βάλει και στο χάρτη, δηλαδή κανονικά δεν είναι δίπλα στο Πικιός, είναι δίπλα στις τρύπες. Το είπα τώρα έτσι. Είναι δίπλα στις τρύπες και στην Πολυσό, αν έχεις πάει. Ο τρόμος είναι για την πραγματικότητα. Δεν μπορείς να έχεις τρόμο χωρίς πραγματικότητα. Δεν μπορείς να γράψεις μια ιστορία τρόμου στη μέση. Θέλει αλήθεια. Οπότε ναι, βάλε. Βέβαια. Άλλος. Είμαστε εντάξει. Ό,τι θες. Είναι μια συμβουλή ανάγνωσης. Μην το ξεκινήσετε από την αρχή. Πηγαίνετε στη σελίδα 252 και έχει ένα πάρα πολύ καλό rock playlist. Το βιβλίο αυτό έχει το δικό του soundtrack. Οπότε, βάζουμε πρώτα στο YouTube τα βιντεάκια και μετά διαβάζουμε. Όταν θα ακούσετε το βίντεο παράλληλα. Απλά πάνω σε αυτό που ρώτησε ο Λευτέρης πριν, πιστεύω ότι σε καμία περίπτωση δεν είναι αποτελεσματική η ιστορία τρόμου αν τα στοιχεία είναι ξένα. Διότι πρέπει να νιώσει ο αναγνώστης ότι αυτό που είναι γύρω μου τι γίνεται, αλλοιώνεται, χαλάει. Μα αυτό εγώ το ήξερα έτσι, πώς μου το παρουσιάζει ο συγγραφέας αλλιώς. Πιστεύω δηλαδή ότι σαφέστατα ο τρόμος πρέπει να είναι στο δικό μας κόσμο. Εν αντιθέσει με την φάνταση ή οτιδήποτε άλλο, ο τρόμος πρέπει να είναι εδώ, για να είναι τρόμος. Αλλιώς το βλέπουμε σε ένα άλλο επίπεδο καθαρά, πιστεύω, εν πάση περιπτώσει. Είναι διασυνδρομένη η πραγματικότητα.
τίποτα. Αλλά τα στοιχεία να είναι ευθείας αναφορά ήταν πραγματική πραγματικότητα. Δηλαδή αυτό που λέει τώρα είναι πλεονασμός, αλλά εννοώ ότι. Δεν θα τρομάξεις αλλιώς. Δεν θέλουμε στην υπόθεση του. Αν υποθέσουμε ότι μιλάμε για μια τρόμο μας περιπτώσει. Για να είναι τρόμο δεν είναι αυτό. Οι συγγραφείς δεν θέλουν να τρομάξουν κανένα. Θέλουν να μεταφέρουν κάτι, μια άλλη πλευρά για να βρουν την πραγματικότητα. Δηλαδή, και αυτό το κάνει εδώ. Είναι ένας άλλος τρόπος για να δεις την πραγματικότητα. Είναι ένας άλλος τρόπος για να δεις ότι είναι πιθανό να συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν είναι κάτι που είναι φυσικό. Το κάνει με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι κάτι για να τρομάξεις. Δηλαδή, το να τρομάξεις είναι ψηλό. Μπορείς να τρομάξεις. Μπορείς, ναι. Αν ήταν ο στόχος. Καλά, τώρα και εγώ είμαι λίγο. Κατάλαβα, ναι. Είσαι πολύ δομακτικός όπως ο άλλος. Και όταν δεν θέλεις να διαβάσεις. Λοιπόν, δεν είναι αυτό όμως ο στόχος. Η σημασία μου δεν είναι αυτό ο στόχος. Ναι, το βλέπω και εδώ, στο Γιώργο. Δεν είναι αυτό ο στόχος. Μάλιστα, ένα από τα στοιχεία που μου άρεσαν πάρα πολύ είναι ότι πια δεν είναι ο στόχος του αυτός. Δηλαδή, ο τρόμος δεν πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός. Ο τρόμος είναι συναίσθημα. Δηλαδή, αν καταφέρεις και δημιουργήσεις συνθήκες που ανατρέπουν την πραγματικότητα και κάνεις τον αναγνώστη δηλαδή μια άλλη οπτική γωνία τα πράγματα, σαφώς μπορεί να τρομάξεις αφέστατα. Πάντα για να το δεις την πραγματικότητα στο μάσι. Και ο Νταλή τρομακτικός είναι, ο Γκρόνεβερ τρομακτικός είναι, και ο Μπονιέλ τρομακτικός ήταν. Και ξέρω εγώ τι να σου πω. Με αυτή την έννοια το λέω, έτσι. Είναι αποτέλεσμα, δηλαδή. Δεν είναι σκοπός ακριβώς. Το πρόβλημα θέλει κανένας. Μας εντάξει. Ωραία. Όποια και αν είναι τελικά δηλαδή και η άποψη του καθενός, οποίες οι απόψεις είναι δεκτές και συζητήσιμες, σε τελική ανάλυση αυτό το βιβλίο είναι ιστορία για έναν ερωτήριο ψηλοαποτυχημένο συγγραφέα τρόμου. Και γκρινιάρη. Κάτσε το κουτιάλε. Ναι, είναι λίγο κουτιάλε. Ενός μονόφθαλμου αρχιμανδρίτη που ακούει Motorhead και ενός συνάδελφου που λέγεται Μπελαφόντε. Και αυτοί οι τρεις τύποι, αυτοί οι τρεις φίλοι θα προσπαθήσουν να σώσουν τον κόσμο. Και αυτό είναι ωραίο πράγμα. Αυτό. Μπράβο, σε πάει πίσω.